Καλώς ήρθατε στην Ύδρα για ακόμα μια φορά. Είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς που κάθε χρόνο σας έχουμε κοντά μας. Έτσι δίνεται μια ανάσα στο τέλος του χειμώνα στο νησί μας. Μια ανάσα ζωής. Γεμίσανε τα καφενεία, γεμίσανε τα εστιατόρια και χαιρόμαστε κάθε φορά που σας έχουμε μαζί μας. Θέλω να σας συγχαρώ τον όμηρο της διοπλοείας ανοιχτής θαλάσσης που συμπληρώνει φέτος τα 50 χρόνια και να σας ευχηθώ ό,τι πιο καλό. Σας θέλουμε πάντα κοντά μας. Εύχομαι κάθε χρονιά που έρχεστε να είναι και πιο καλή. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Κύριε Πρόεδρε, επιθυμώ να σας δώσω μια αναγνωστική πλακέτα για τα 50 χρόνια που συμπληρώνετε σήμερα. Κύριε, ευχαριστώ την αγάπη σας και τις προσπάθειές σας. Σας αγαπάμε και σας θέλουμε κοντά μας. Ευχαριστώ. Κύριε Δήμαρχε, και εμείς το ίδιο, ξέρετε πόσο αγαπάμε την Ύδρα. 38 συναπτά χρόνια ερχόμαστε, ανοίγουμε την σεζόν του τουριστική της Ύδρας επ' ευκαιρία του αγώνα της Εθνικής Επαναστάσεως, μια εθνική εορτή και τον κλείνουμε πάντα 28 Οκτωβρίου με μια ακόμη μεγάλη εθνική εορτή. Σας ευχαριστούμε, ευχαριστώ ιδιαίτερα τον Ιδραίικο Ναυτικό Όμιλο που πάντα μας υποδέχεται και επιτρέψτε μου και εγώ με τη σειρά μου να σας απονείμω για τα 50 χρόνια του Πανελληνίου Ομίλου της Διοπλοείας Ανοιχτής Θαλάσσης μια αναμνηστική πλακέτα. Επίσης ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Φάνη Κεφαλονίδη να παραλάβει εκ μέρους του Ιδραίικου Ναυτικού Ομίλου την πλακέτα την αναμνηστική. Φάνη μου, να είσαι καλά. Και τον λιμενάρχη της Ύδρας, τον εκλεκτό νέο αξιωματικό του λιμενικού σώματος, τον κύριο Συρίγο. Και πριν από την απονομή θα ήθελα να παρακαλέσω να έρθουν εδώ δύο ακόμη της παλιάς φρουράς. Θα παρακαλέσω τον Βρίτανη των Ελλήνων Ιστιοπλών, τον Στέλιο τον Πόνα. Το προπρίτανη το Γιάννη το Γιαπαλάκη. Και εγώ σαν αντιπρίτανη πλέον συμπληρώνουμε πάντα από 2,5 αιώνες και συμπληρώνουμε και πάνω από 50 χρόνια παρουσίας μας στην Ύδρα.